Οπότε τώρα έχω ένα ωραίο ερώτημα από μια φίλη που λέει τι πρέπει να κάνουμε όταν μας κατηγορούν άδικα και πώς να φερόμαστε μετά εμείς. Τι να κάνουμε όταν μας κατηγορούν άδικα και πώς να φερόμαστε σε αυτή τη συμπεριφορά εμείς μετά, πώς να τη δρούμε. Όταν σου φέρονται άδικα είναι κάτι πολύ επώδυνο, σαφώς. Είναι κάτι που στοιχίζει, που πονάει, που σε στεναχωρεί. Καμιά φορά θέλω να σε ρωτήσω, όταν μου λες ότι τους φέρθηκαν άδικα, είναι σίγουρα ότι τους φέρθηκαν άδικα? Δεν ξέρω, λέω. Γιατί και εγώ καμιά φορά παραπονιέμαι, ας πούμε, ότι κάποιος δεν μου φέρθηκε καλά, αλλά αν κανείς καταλάβει τις δικές μου συμπεριφορές και τι τον οδήγησε τον άλλον να μου φερθεί άδικα, τι γυρίζει και μου λέει μετά, έλα, και εσύ δεν ήσουν τόσο αθώος, και εσύ δεν ήσουν τόσο αμέτωχος σε αυτό που έγινε, έβαλες και εσύ τη σφήνα σου, το λόγο σου, τη συμπεριφορά σου, έπαιξες ρόλο και εσύ να σου φερθεί ο άλλος άσχημα. Κατάλαβες, καμιά φορά πάντα νιώθουμε ότι είμαστε τα καλά θύματα, οι καλοί άνθρωποι που οι άλλοι τους φέρονται άσχημα. Οι άψογοι χαρακτήρες που οι άλλοι δεν μας αναγνωρίζουν, μας αδικούν, μας κακοποιούν, μας προσβάλλουν και έχουμε αυτή την τάση να λέμε εμένα μου φέρθηκαν άσχημα. Και όποιος προλάβει κάποιον να τον πάρει φίλο του, τον κάνει με το μέρος του. Ότι εσύ, σου είπα τώρα, εμένα μου φέρθηκαν άσχημα, θέλω να με υποστηρίζεις. Ναι, το θέμα είναι, πρώτον, εγώ δέχομαι ότι σου φέρθηκαν άσχημα, αλλά ας βάλουμε και ένα ερωτηματικό καμιά φορά. Έφτεξες καθόλου? Προκάλεσες καθόλου? Έχεις καθόλου και εσύ τη φωλιά σου λίγο λερωμένη? Φταίει κάτι και σε σένα? Δεν σε μαλώνω. Δεν το λέμε καθόλου για παρατήρηση και για μαστίγωμα, ούτε για ενοχές. Το λέμε απλώς να συζητήσουμε αν πραγματικά και εσύ έχεις μια μικρή ευθύνη σε αυτό που έγινε. Έχεις? Είπες τίποτα? Κοίταξες λίγο στραβά? Θυμάμαι πολλές γυναίκες μου λέγανε, ας πούμε, ότι ο άντρας μου φέρθηκε άσχημα. Και εσύ, λέω, πώς του φέρθηκες? Εγώ, λέει, του είπα, ας πούμε, κάτσε ρε παιδάκι μου ήσυχα, ηρέμησε λίγο, μου είπε η κυρία. Εντάξει. Οπότε μετά ένιωθε αδικημένη ότι ο άντρας της φέρθηκε άσχημα. Όταν ο άντρας της όμως με έβρισκε και μου εξηγούσε τι ακριβώς έγινε και μου περιέγραφε τη σκηνή στο σπίτι, μου έλεγε αυτός ότι η γυναίκα του τον είπε μαλάκα. Η γυναίκα του τον είπε άχρηστο. Η γυναίκα του τον είπε βρωμίλο. Η γυναίκα του τον είπε διάφορα 500 άλλα πράγματα που τον είπε, που δεν θέλω τώρα να τα λέω, δεν είπα και λίγα. Αλλά σου είπε και αυτά, λέει ναι, μου είπε και αυτά. Εσένα, λέει, τι σου είπε? Εντάξει, μου είπε ότι είχατε μια ένταση. Γιατί αν έλεγα και εγώ ακριβώς τι μου είπε, θα καταλάβαινε ότι η γυναίκα μου τα περιέγραφε όλα ότι είναι η αθώα. Το ίδιο και άντρας στη γυναίκα. Μου λέει, τι να κάνω ρε με τη γυναίκα μου, ας πούμε, της εξηγώ, δεν καταλαβαίνει τίποτα, της μιλάω όμορφα, μου σπάει τα νεύρα. Εσύ, λέω, πώς της μιλάς? Μια χαρά, λέει, της μιλάω, δεν της είπα τίποτα κακό. Πατάτε τα κουμπάκια σας, ωραία. Του λέω δηλαδή, τι της είπες? Της είπα, πότε θα πάμε στη μάνα μου? Έχουμε πάμε τόσες Κυριακές να φάμε στη μάνα μου. Και η γυναίκα όταν με βρήκε και μου μίλησε, μου είπε πόσο πολύ την πρόσβαλε ο άντρας της, πόσο πολύ την υποτίμησε τους δικούς της γονείς, όλη την ώρα επενούσε και εγκομίαζε τη μάνα του, τον πατέρα του, το δικό του το σόι, τι θέλα και σε πήρα, έμπλεξα μαζί σου. Αυτά ο άντρας δεν μου τα είπε. Μου έλεγε πάντα ότι η γυναίκα μου δεν μου φέρεται καλά. Άρα το θέμα δεν είναι να ψάχνουμε πάντα να βρίσκουμε ενόχους. Πρόσεξε το αυτό. Δεν έχει νόημα να λες ποιος φταίει συνέχεια, έτσι. Αλλά ας δεχτούμε τώρα την περίπτωση ότι κάποιος δεν σου φέρεται καλά. Σε στεναχωρεί αυτό. Και εμένα μου έχει τύχει. Και πολλές φορές όντως μου έχει τύχει και χωρίς να φταίω. Όταν φταίω δεν νιώθω τόσο άσχημα γιατί λέω εντάξει, τα θέλεις κι εσύ. Προκάλεσες κι εσύ. Έφτεξες κι εσύ. Συμμετείχες κι εσύ. Όταν όμως δεν φταίς. Όταν κάτι γίνεται χωρίς να φταίς καθόλου και γίνεσαι το θύμα και σου φέρονται άσχημα. Τι κλονίζεται εκεί την ώρα? Ποιος στεναχωριέται εκεί την ώρα? Ποιος πονάει τόσο πολύ εκεί την ώρα? Τι έπαθε αυτό? Περίμενε. Μουσική. Ναι, με ρωτάει αν θέλω να συνεχίσει η μουσική. Ναι, απαντάω. Ποιος εκείνη την ώρα στεναχωριέται? Ποιος? Να σου πω ποιος. Αυτό που λέμε μέσα μας εγώ. Το εγώ, μην το μαλώνεις το εγώ. Το εγώ δεν είναι για μάλωμα. Το εγώ είναι, πες τη λέξη, για κατανόηση.
Πρέπει να το επισκεφτούμε, να το ερευνήσουμε σαν ένα μουσείο, να δούμε όλες τις αίθουσες του. Ωραία παιδιά, κάντε καρδούλες ακολούθησης, ενημερώστε φίλους σας, πατήστε τα λεγόμενα και όλα πάνε καλά. Το εγώ λοιπόν είναι το μεγαλύτερό μας πρόβλημα, το οποίο σιγά σιγά καλό είναι να το βλέπουμε. Έχουμε μεγαλώσει με λάθος τρόπο, μας μαλώνανε συνέχεια σε διάφορα περιβάλλοντα, στο σπίτι, στο σχολείο, σε χώρους θρησκευτικούς κλπ. Και λέγανε συνέχεια είσαι εγωιστής, είσαι εγωιστής, έχεις εγώ. Και νιώθαμε συνέχεια ότι θα φάμε ξύλο για αυτό το εγώ. Και το εγώ δεν θέλει ξύλο, θέλει απλώς να το καταλάβεις τι είναι αυτό το εγώ. Να καταλάβεις τι είναι αυτό το πράγμα που λέγεται εγώ. Γιατί αν σου πει κανείς, για δείξε μου το εγώ, τι είναι κάτι που, όπως σου λέω, δείξε μου αυτή την ελίτσα και λες, να το, αυτό είναι, αυτό είναι αυτό. Το εγώ τι είναι να στο δείξω, είναι κάτι να στο δείξω, έχω εγώ. Έχω ένα εγώ το οποίο έχει πρόβλημα, γιατί το εγώ όλοι ξέρουμε ότι είναι προβληματικό. Γι' αυτό λέμε να μην έχεις εγώ, να μην έχεις εγωισμό, έτσι. Ποιο είναι αυτό το εγώ λοιπόν?